Τρία πεινασμένα παιδιά χτύπησαν την πόρτα ενός φτωχού σπιτιού. Από συμπόνια η οικοδέσποινα είπε «Ελάτε μέσα να ζεσταθείτε». Αλλά τα παιδιά απάντησαν «Σας ευχαριστούμε, αλλά μόνο ένα από εμάς μπορεί να μπει. Εγώ είμαι ο πλούτος. Αν μπω, το σπίτι σας θα γεμίσει με χρήματα. Εγώ είμαι η επιτυχία. Αν με διαλέξετε, θα πετύχετε σπουδαία πράγματα. Εγώ είμαι η αγάπη. Αν μπω, το σπίτι σας θα γεμίσει με ειρήνη και ευτυχία». Η οικογένεια συζήτησε και ο σύζυγος είπε «Ποια είναι η αγάπη, σε παρακαλώ, μπες». Η αγάπη μπήκε στο σπίτι και προς μεγάλη τους έκπληξη τα άλλα δύο παιδιά την ακολούθησαν. Η οικογένεια έμεινε έκπληκτη. Η αγάπη χαμογέλασε και είπε «Όπου μπαίνει η αγάπη, μπαίνουν και όλα τα καλά». Μερικές φορές κυνηγάμε τον πλούτο και την επιτυχία, αλλά ξεχνάμε το πιο σημαντικό, την αγάπη. Ο Θεός μας το έδειξε ήδη. Καθώς εγώ σας αγάπησα, έτσι κι εσείς πρέπει να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Αν πιστεύεις στη δύναμη της αγάπης, πες αμήν. Και η αγάπη και η ευλογία του Θεού θα έρθουν σε σένα. Με την αγάπη σου, αποθήκευσε και μοιράσου αυτή την ιστορία και το σπίτι σου θα γεμίσει με την αγάπη του Θεού.